Κύριε Πρόεδρε, η Λαϊκή Συμφέρουσα θα ψηφίσει κατά στην επιχορήγηση της Σχολής Μετεκπαίδευσης και Επιμόρφωσης της Ελληνικής Αστυνομίας Βορείου Ελλάδος, γιατί είναι που είναι πετσοκομμένη η χρηματοδότηση των Δήμων. Δεν φτάνει που δεν αποδίδονται παράνομα στους Δήμους οι κεντρικοί αποδεδόμενοι πόροι, για τους οποίους να πούμε πως στον κρατικό προϋπολογισμό του 23, αν και με τον νόμο 3852 του 10, Καλλικράτης δηλαδή, οι κεντρικοί αυτοτελείς πόροι, οι γνωστοί ως ΚΑΠ, έπρεπε να είναι περί τα 6 δις. Η κυβέρνηση προβλέπει για την τοπική και την περιφερειακή διοίκηση ποσά το ανώτερο στα 3,5 δις, 3.528 για την ακρίβεια. Δηλαδή δίνει μόνο 59% από αυτά που έχουν από κοινού νομοθετήσει όλες οι κυβερνήσεις ότι πρέπει να αποδίδουν στην τοπική διοίκηση. Με βάση αυτά τα δεδομένα, πραγματικά δεν αντιλαμβανόμαστε το λόγο που ο Δήμος μας πρέπει να επιχορηγεί κρατικές δομές, που είναι ευθύνη της πολιτείας η χρηματοδότηση και η λειτουργία τους. Πράγματι, μπορεί το ποσό να είναι μικρό, αλλά ας αποτανθεί η Σχολή Μετεκπαίδευσης και Επιμόρφωσης της Ελλάδας Βορείου Ελλάδος στην κυβέρνηση και στα αρμόδια υπουργεία.